στο ραδιόφωνο. The pictures tell the story. Καλησπέρα. Δευτέρα 9 Ιουνίου, λίγο μετά την αλλαγή της ώρας. Καλησπέρα και καλή μας αρχή. Βρισκόμαστε στο Νιώσε, το ραδιόφωνο. Είναι η εκπομπή Τεύχος Α, περίοδος δεύτερη, στην πρώτη σελίδα σήμερα. Πρόκειται στην ουσία για την πρώτη εκπομπή αυτού του καινούριου ιντερνετικού ραδιοφωνικού σταθμού. Θα μας συγχωρέσετε, ελπίζω, όποια λάθη και παράληψεις. Είναι σχετικά αμήχανες οι στιγμές. Ας κάνουμε λοιπόν το επίσημο μουσικό ποδαρικό μας και επιστρέφουμε και για τα υπόλοιπα.
στο σε εμάς. Για σένα βράζει αυτή η άδεια κατσαρόλα. Μη δίνεις σημασία, απ' όλα γίναν βιαστικά. Κι αν δεν πρόλαβες να πεις 2-3 λόγια, το ξέρεις πως είναι κερδισμένος τελικά. Όποιος χαμογελάει μπροστά στην καρμανιόλα, άπλωνε στα σύννεφα τη τζόχα και με μιας έναν αιώνα κέρδιζες ποντάροντας μια ώρα. Τώρα θυμώνεις, ξεφυσάς κι όλο ρωτάς που σταματάει αυτή η άγρια κατηφόρα. μη δίνεις σημασία, απ' όλα γίναν βιαστικά. Κι αν δεν πρόλαβες να πεις 2-3 λόγια, το ξέρεις πως είναι κερδισμένος τελικά. Όποιος χαμογελάει μπροστά στην καρμανιόλα, δεν πειράζει που δεν σου ήρθε η ζαριά. Τζογάρισες στο όνειρο κι είσαι έτοιμος για όλα. Το λέει και ένα τραγούδι που μας μάθαιναν παλιά. Ο χαμένος τα παίρνει όλα. Μην γκρινιάζεις που δεν σου ήρθε η ζαριά. Τζογάρισες στο όνειρο κι είσαι έτοιμος για όλα. Το λέει και ένα τραγούδι που μας μάθαιναν παλιά. Ο χαμένος τα παίρνει όλα. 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 Που δεν σου ήρθε η ζαριά. Ζωγάρισες το όνειρο και είσαι έτοιμος για όλα. Το λέει και ένα τραγούδι που μας μάθαιναν παλιά. Ο χαμένος θα παίρνει όλα. Ο χαμένος θα παίρνει όλα, ακούσαμε από τον Γιάννη Αγγελάκα. Και εδώ κάπου να αναφέρουμε για το πώς ξεκίνησαν όλα αυτά. Πριν από 2,5 χρόνια περίπου από το Facebook και τη σελίδα Νιώσε, που λόγω της οποίας στην ουσία βρισκόμαστε όλοι εδώ σήμερα. Σκοπός μας λοιπόν είναι να ακούμε τις μουσικές μας, να λέμε τα δικά μας και να είμαστε έξω από τους τυποποιημένους κανόνες. Και εδώ έρχεται ο Ντίνος Αδίκης για να τα περιγράψει καλύτερα. Χωρίς κανόνα λοιπόν. Πόρο που πέφτει με ένα στρώμα
άτομα μια βάση για πύραυλους. Είμαι ένας πύραυλος που έκαψε τη βάση κι αυτή η θλίψη μου δεν θα σβηστεί στα αστέρια. Γι' αυτό θλιμμένο βλέπετε πάντα εμένα κι έτσι όπως νιώθω να σε σέρνω και να σέρνομαι κι τα γουστάρες να πετάμε και να φεύγουμε. Θα τον μπερδέψουμε για πάντα το χειμώνα χωρίς κανόνα. Κάποιους λοιπόν από εσάς είχαμε την ευκαιρία να γνωριστούμε και να ακουγόμαστε και από την προηγούμενη συχνότητα στην οποία ήμασταν, στις μουσικές εμπειρίες, και θέλω να ευχαριστήσω για τη φιλοξενία. Τώρα λοιπόν μια μικρή αναδρομή. Συναντηθήκαμε κάποια άτομα, κάποιοι φίλοι, και αποφασίσαμε να φτιάξουμε αυτό το σταθμό σαν συνέχεια των εικόνων. Όταν οι εικόνες γίνονται λόγια και τα λόγια γίνονται ήχοι. Να ευχαριστήσω λοιπόν για τη στήριξη και την εμπιστοσύνη τον Δημήτρη, τον Μίμη, τον Μανώλη, την Νάνση, την Ηρώ, την Ελένη, τον Λευτέρη, τον Παναγιώτη και τον Γιώργο. Δεν ξέχασα κάτι, νομίζω. Λοιπόν, αφήνουμε τα ρομαντικά και θα συνεχίσουμε δυνατά με σκοπό να γίνουμε η επίθεση. Ο Χράσης Περιοχέτη για τη συνέχεια. Κοίταξε γύρω στο θλιμμένο σου σαλόνι. Μια μοναξιά που αντιπεγγίζει στην οθόνη. Δες ένα πτώμα στο μεγάλο σου καθρέφτη. Έτσι σε πίσω από τη γιο του σου παστράφτη. Νιώσε το μέτρο του κανόνα που επιμένει. Απ' τα ρολόγια του ζωή να ξεποστέλνει. Νιώσε τη σύμβαση στα παγωμένα γένια. Φωτογραφίες από άθλιες υφτετέλεια. Με λες επίθεση, καταστροφή, αποσύνθεση. Με λέω άμυνα, φωτιά και σύνεση. Με λες απίθανο, ψυχοτικό, απόλυτο. Με λέω άκομψο, τρελό και αμόλυτο. Μια πόρτα στα σκοτεινά προάστη. Δες ένα πάθος, μια αγκαλιά τεράστια. Πόνος και αίμα μπερδεύει τις κουλτούρες. Πως βαβουριάζουν τις καριέρας οι κουμπούρες. Πως πετιαρίζουν οι αλήτες στα φανάρια. Πως κοροϊδεύουν τη ζωή στα ασθενάρια. Ενώ αποστρέφεσαι εικόνες που δαγκώνουν οι άσπρες λωρίδες του δρόμου σε καρφώνουν. Λες τι να κάνω, δεν καμιέσαι, ξεφορτώσει. Λέω τη ζώνη να μπορέσεις να σε λιώσουν. Λες ηρωνεύεσαι, τσογλάνι και δεν ξέρεις. Λέω δεν έχεις χρόνο, μη σε περιφέρεις. Έμποροι πρότεινε να μύθει την παινία και εσύ την πεις
Σκέφτεσαι σε αφόρητη ανία τα κρατημάτων σαν τη γειτονιά στο χάρτη και συμμαζεύεις τα κομμάτια σου από το πάρτι. Βάζεις κάτι σου δεν είναι παιχνίδια, σου τρίτη κόσμου από τα ίδια. Το ίδιο αίμα οι διαστάχτες θα σκεπάσουν, τα όνειρά σου οι φιαλτές θα ξεράσουν. Με λες σαλάμι, καόδι, κολλημένο, ό,τι μπορώ κάνω, αλλά και σε προσμένο. Ώρα την ώρα που πασίδεις, ότι ορίζεις, αλλά ποτέ μη πεις ότι δεν γνωρίζεις. Με λες σαλάμι, καόδι, κολλημένο, ό,τι μπορώ κάνω, αλλά και σε προσμένο. Ώρα την ώρα που πασίδεις, ότι ορίζεις, αλλά ποτέ μη πεις ότι δεν γνωρίζεις. Οι άνθρωποι λοιπόν υπάρχουν και δημιουργούν μέσα από τις φιλίες τους και τις γνωριμίες τους. Γι' αυτό υπάρχει και το chat του σταθμού. Μπορείτε να επισκεφτείτε τη σελίδα Νιώσε το ραδιόφωνο στο Facebook. Εκεί πάνω δεξιά στη μπάρα την κεντρική υπάρχει ένα πεδίο που γράφει chat. Μπείτε, μιλήστε, γνωριστείτε, ξέρω εγώ, όλα αυτά. Και όπως είπαμε, επειδή ο άνθρωπος είναι και οι φίλοι του, οι παλιές και καινούργιες γνωριμίες, καλό είναι, εγώ δηλαδή προτιμώ οι φίλοι μου να είναι μαύρα πουλιά. Τα τεντωμένα. Εμένα οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά που κάνουν τραβάλα στις ταράτσες επιμόρροπων σπιτιών, εξάρχεια, πατήσια, μεταξουργείωμες. Κάνουν ό,τι λάκι, πλασιές ελεμετέδων και κυκλοπαιδιών. Φτιάχνουν δρόμους και ενώνουν ερήμους, διερμηνείς σε καμπαρέ της σύνομους, επαγγελματίες επαναστάτες. Παλιά τους τρίμωξαν και τα κατέβασαν. Τώρα παίρνουν κάποια και ενόπνευμα να κινηθούν. Αλλά βλέπουν όνειρα και δεν κοιμούνται. Εμένα οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά. Οι φίλες μου είναι σήματα τεντωμένα. Οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά. Οι φίλες μου είναι σήματα τεντωμένα.
φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα στις ταράτσες παλιών σπιτιών. Εξάρχεια, Βικτόρια, Κουκάκι, Γκίζι. Πάνω τους έχετε καρφώσει εκατομμύρια σιδερένια μανταλάκια. Τις ενοχές σας, αποφάσεις συνεδρίων, δανεικά κοστούμια, σημάδια από κάπτες, περίεργες ημικρανίες, απλητικές σιωπές, κολπίτιδες, ερωτεύονται ομοφυλόφιλους, τριχομονάδες, καθυστέρηση, το τηλέφωνο, σπασμένα γυαλιά, το ασθενοφόρο. Οι φίλοι μου είναι μαύρα βουνένα, οι φίλες μου είναι σήματα τεμένα, οι φίλοι μου είναι μαύρα βουνένα, οι φίλες μου είναι σήματα τεμένα. Κάνουν ό,τι λάχει, όλο ταξιδεύουν οι φίλοι μου. Γιατί δεν τους αφήσατε σπιταμί για σπιταμί. Όλοι οι φίλοι μου ζωγραφίζουν ένα μαύρο χρώμα. Γιατί τους ρημάξατε το πόντου σου. Γράφουν σε συνθηματική γλώσσα. Γιατί δική σας μόνο για γλύψιμο κάνει. Οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά και σύρματα στο λαιμό σας, στα χέρια σας. Οι φίλοι μου σήματα τεμένα, οι φίλοι μου είναι μαύρα βουνένα, οι φίλες μου είναι σήματα τεμένα. Νιώσε το ραδιόφωνο. The pictures tell the story. Νιώσε το ραδιόφωνο. Είναι εκπομπή Τεύχος Α, περίοδος δεύτερη. Και εδώ κάπου να χαιρετήσουμε ειδικά τους φίλους από τη Γαλλία που ακούν, από τη Δανία, καλά από την Ελλάδα, ναι, εννοείται, από την Ιταλία, από την Ιρλανδία και από το Βέλγιο. Φίλοι όμως υπάρχουν παντού, είτε τους γνωρίζουμε είτε όχι, είτε είναι μαζί μας είτε όχι, είτε είναι μέσα είτε έξω από τύχη, εν πλώ και αντιλαμβάνουν οι φυλακές. Αντιλαμβάνουν δυο φυλακές, αντιλαμβάνουν
σημασία μεγάλη δεν έχει αν βρισκόμαστε μέσα ή έξω από τύχη. Σημασία έχει να είμαστε πραγματικά ελεύθεροι και να αισθανόμαστε έτσι. Γι' αυτό λοιπόν το πάθος για τη ελευθεριά είναι πολλές φορές, αν όχι πάντα, μεγαλύτερο από όλα τα κελιά. Είτε πραγματικά είτε φανταστικά κελιά. Μπέλα τσάο για τη συνέχεια στα ελληνικά. Ένα πρωινό στο δειλινό, το μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, τσάο, τσάο. Ένα πρωινό στο δειλινό, είδα μπροστά μου τον εχθρό. Ο Παρτιζάνε, να έρθω μαζί σου. Ο μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, τσάο, τσάο. Παρτιζάνε, να έρθω μαζί σου. Νιώθω τον θάνατο κοντά. Και αν πεθάνω σαν Παρτιζάνος, ο μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, τσάο, τσάο. Κι αν πεθάνω σαν Παρτιζάνος, σύντροφε θάψε με βαθιά σε ένα βουνό κάπου ψηλά. Ο μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, τσάο, τσάο. Σε ένα βουνό κάπου ψηλά, κάτω από λουλούδιου σκιά. Κι όσοι περάσουν να ξαποστάσουν, ο μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, τσάο, τσάο. Όσοι περάσουν να ξαποστάσουν, θα πουν τι άνθος όμορφο. Αυτό είναι το άνθος του Παρτιζάνου. Ο μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, μπέλα τσάο, τσάο, τσάο. Αυτό είναι το άνθος του Παρτιζάνου που πέθανε για ελευθεριά. Αυτό είναι το άνθος του Παρτιζάνου που πέθανε για ελευθεριά. Αυτό είναι το άνθος του Παρτιζάνου που πέθανε για ελευθεριά. Συνεχίζουμε λοιπόν και κάποτε να κάνω μια πολύ βασική παρατήρηση. Ο καθένας από εμάς και ο σταθμός γενικότερα έχει μια συγκεκριμένη πολιτική και κοινωνική θέση και το βασικό είναι ότι δεν επιθυμεί ρατσιστές, φασίστες και οτιδήποτε άλλο τέτοιο κατακάθι για ακροατές και για συνοδοιπόρους, όπως δεν τους θέλουμε στις ζωές μας, δεν τους επιθυμούμε και στον σταθμό αυτό. Γιατί δεν έχει σημασία από πού προέρχεται ο καθένας. Τώρα αναγκαζόμαστε να λέμε βασικά και αυτονόητα πράγματα, αλλά okay. Δεν έχει λοιπόν σημασία από πού προέρχεται ο καθένας, τι είναι, από ποια χώρα, τι χρώμα έχει. Είναι άλλα που ενώνουν και χωρίζουν τους ανθρώπους. Είναι άλλες κοινωνικές και πολιτικές διαφορές. Γι' αυτό λοιπόν πατρίδα του καθενός είναι εκεί που μίσησε. Τρύπες για τη συνέχεια.
ζήσω που γκρεμίζονται, μα δεν με νοιάζει αν θα γυρίσω πίσω πια. Ό,τι έχω αφήσει εκεί πίσω είναι μια βρώμικη σκιά. Δεν με νοιάζει αν θα γυρίσω πίσω πια. Ό,τι έχει μείνει εκεί πίσω είναι μια βρώμικη σκιά. Δεν με νοιάζει αν θα γυρίσω. Θέλω να ζήσω πως τα αστέρια που ξεψύχησαν μέσα στο φως κάποιου αφιλόξενου και μακρινού. Για τα πατρίδα μου είναι εκεί που μίσησαν και με μισήσαν περισσότερο από που πήγα αλλού. Συντροφιά με όσους πρίμησαν το πτώμα ενός ασήκωτου. Λιβερού γύρισα πίδα μου είναι εκεί που μίσησαν και με μισήσαν περισσότερο από που πήγα αλλού. Γελάω κι αφήνω με φως σαν ξένο σε μια ξένη αγκαλιά. Πίσω τα ίχνη μου θα πόνουν και σβήνουνε, μα δεν με νοιάζει αν θα γυρίσω πίσω πια. Ό,τι έχω αφήσει εκεί πίσω είναι μια βρώμικη σκιά. Δεν με νοιάζει αν θα γυρίσω πίσω πια. Ό,τι έχει μείνει εκεί πίσω είναι μια βρώμικη σκιά. Δεν με νοιάζει αν θα γυρίσω. Θέλω να ζήσω πως τα αστέρια που ξεψύχησαν μέσα στο φως κάποιου αφιλόξενου και μακρινού. Και τα πατρίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο από οπουδήποτε αλλού. Στο συντροφιά με όσους πρίμησαν το πτώμα ενός ασήκωτου. Λιβερού γυρίζω πίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο από οπουδήποτε αλλού. Μέσα στο φως κάποιου αφιλόξενου και μακρινού. Για τα πατρίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο από οπουδήποτε αλλού. Στο συντροφιά με όσους πρίμησαν το πτώμα ενός ασήκωτου. Λιβερού γυρίζα πίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο από οπουδήποτε αλλού. Όπως τα αστέρια που ξεψύχησαν μέσα στο φως κάποιου αφιλόξενου και μακρινού. Για τα πατρίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο από οπουδήποτε αλλού. Στο συντροφιά με όσους πρίμησαν το πτώμα ενός ασήκωτου. Λιβερού γυρίζα πίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο από οπουδήποτε αλλού. Πατρίδα μου είναι εκεί που μίσησα λοιπόν και με μίσησαν περισσότερο από οπουδήποτε αλλού. Και ακολουθεί ένα ποίημα του Μανώλη Πολέντα, ας λήξουν, το οποίο είναι και η λύση σε πολλά πράγματα και προβλήματα που συμβαίνουν γύρω μας. Ας λήξουν, ας λήξουν, ας λήξουν τώρα οι ερμηνείες όλες, τώρα ας λήξουν τώρα οι δυνάστες του στήρου λόγου, τώρα ας λήξουν, ας καταλήξουν οι στεριανοί, οι ασυνήθιστοι στα θαλάσσια ταξίδια του ουρανού, οι συγκροτημένοι νόες που γεννούν σκουριασμένα μέλλοντα, τώρα ας καταλήξουν τα ηλεκτρόδια εκπομπής των ιωθώτων, οι χαμηλοί τόνοι και τα προφίλ των φιδιών της κοινωνίας της γης, τώρα ας καταλήξουν, τώρα ας λήξουν τα θεσπισμένα, όλα τα θεσπισμένα διατάγματα, τα ψηφίσματα και οι νομοθετικές πράξεις, η ψεύτικη συγκίνηση, τα απεριτυχίσματα και οι περίβολοι που κρύβουν τον ουρανό. Τώρα ας έρθει ο ουρανός και ας κρεμάσει τους χαμηλούς τόνους και τα προφίλ των φιδιών της κοινωνίας της γης, τις παρθένες που φυλάγουν την ευτυχία της ειδονής μέχρι να βρουν να την πουλήσουν στην υψηλότερη δυνατή τιμή. Ας τις εμφιαλώσουν οι αλήτες του Θεού στη γη μέχρι να λήξει η σπέκουλα, τα κέρδη, οι απολαβές, οι αμοιβές, οι μισθοί και οι αποζημιώσεις, οι εκμισθωτές επιπλωμένων δωματίων. Ας λήξουν τώρα. Τώρα ας ανθίσουν τα πάθη, τα έντονα συναισθήματα, οι μανίες, οι έντονες ροπές, οι εκρήξεις οργής,
τα ξεσπάσματα θυμού, οι θέρμοι, οι δραματικές αναπαραστάσεις των παθών, τώρα ας ανθίσουν οι λύκοι της στέπας, τώρα ας κατασπαράξουν αστούς, μικροαστούς, μεγαλοαστούς, τώρα να λήξουν οι έρευνες που μπολιάζουν τα ιωθώτα, τώρα ας δείξουν οι δορυφόροι τους καρτερικούς πεζόδρομους του ουρανού, τους αλήτες του Θεού ας δείξουν, τώρα ας τους δείξουν, τώρα να λήξουν οι απαθείς, οι ψυχροί, οι αδιάφοροι, οι άνευ πάθους, οι παθητικοί, οι αδρανείς, οι ουδέτεροι, οι μη αντιδρόντες, οι διπλωμάτες που συγκλίνουν κάτω από το βλέμμα του Θεού, κάτω από το βλέμμα των αλητών του Θεού. Τώρα ας καταλήξουν, τώρα ας λήξουν οι στέγες των λιπαρών κάφρων, τα λιπαρά τσουτσέκια που διανύουν ανενόχλητα την άσφαλτο του κέρδους. Το κέρδος ας λήξει. Το χάσμα, μέσα εκεί που λάμπει η υπεραξία της καρδιάς, ας λάμψει για όλους τους σπέκουλες της κοινωνίας της γης. Και ύστερα ας λήξουν, καθώς και ο άνθρωπος που παίρνει χρώμα ζωντανό λίγο προτού πεθάνει, έτσι και οι αστεί, μικροαστοί, μεγαλοαστοί. Τα γραφεία των υπουργών ας λήξουν τώρα και ας συσσωρευτούν υπό του ανέμου οι κομψοί αθεϊστές, οι αλήτες του Θεού που γέννησε ο Θεός, που αγαπούν και αγνοούν το πέρασμα του κοπαδιού και τους γήπες που το καθοδηγούν, μες στο τεράστιο μαντρί του παγκόσμιου χωριού, για να το αρμέξουν, να τον μπολιάσουν, να μεγαλώσει, να το βιάσουν ξανά και να του καταστρέψουν την ψυχή. Τώρα ας ανθίσουν οι φίλοι μου που συγκινούνται άνευ λόγου, τα αγόρια που ερωτεύονται όλα τα κορίτσια, τα κορίτσια που ερωτεύονται όλα τα αγόρια, οι νευρικοί και οι εύτικτοι, οι ευερέθιστοι, οι κομψοί εξυβριστές. Τώρα ξανά ας ανθίσουν όσοι υποψιάστηκαν πως πάντα είχαν συντρόφους σε κάθε σάπια εποχή του παρελθόντος, πως πάντα θα έχουν συντρόφους σε κάθε σάπια εποχή του μέλλοντος. Να βγω κι εγώ στο φως που τόσα χρόνια μόνος περιμένω, να δω τον πατέρα μου και να του πω κι εγώ να συνεχίσω. Ας λήξουν όλα τα ποίηματα που πίστεψαν στον εαυτό τους περισσότερο από τη ζωή, οι ακαδημίες των λιγμένων ψυχών που τα βραβεύουν καθώς πιστεύουν πως οι μικροί καρτέσιοι έχουν κάτι να δώσουν από τις μικρές οπτασίες εδώ χάμου και εκεί χάμου που χαμορεύονται. Ας λήξουν, ας ανθίσουν τα νεύρα του ανθρώπου, οι νότες οι μινόρες ας γίνουν μινόρια, οι μη όροι της ψυχής που αγαπάει εξνίχυλο ας γίνουν όρια, δάκρυα χαρά στη δημόσια ζωή, φάκες στους πολιαστές, ερευνητές, ποντίκια. Ας λήξουν οι πονηροί πατέρες, οι εργατοπατέρες, οι μέλλοντες υπουργοί, οι εκπρόσωποι ας καταλήξουν, οι εργασιομανείς, οι ατάλλαντοι τελειομανείς του τίποτα και της ανούσιας έρευνας που αξίζει λιγότερο από την επιχορήγησή της, τις θέσεις που εξασφαλίζει ασφάλεια και σταθερότητα. Ας λήξουν και ας ανθίσουν τα παλικάρια που ψήνονται όλη μέρα και όλη νύχτα, πετούν τον κόπο τους και δεν νοιάζονται για αποταμιεύσεις και ξαναψύνονται την άλλη μέρα και διατηρούνται νέοι μόνο για να αγαπούν και να δίνουν τον κόπο τους σε ένα ζεϊμπέκικο. Η Λίλια για πάντα που πέταξε στα σκουπίδια τα λεφτά ενώ ήταν φτωχή και ορφανή μόνο γιατί την προσέβαλαν άδικα. Η Λίλια για πάντα ας ανθεί. Η Λίλια, η μόνη του κόσμου ελπίδα. Η μόνη του κόσμου ελπίδα λοιπόν ακούσαμε. Και επειδή γύρω μας, ακόμα πολλές φορές και εμείς οι ίδιοι είμαστε δειλοί, επικρατεί η αυτοκρατορία των δειλών. Και αυτοί έρχονται να μας περιγράψουν μόλις τώρα οι bad movies που ακολουθούν.
αργά τραβιέσαι στον τοίχο. Μα δεν σ' αφήνω, δεν σ' αφήνω, δεν σ' αφήνω. Δεν σ' αφήνω, δεν σ' αφήνω, δεν σ' αφήνω. Πες μου τι κάνω εγώ. Εδώ οι ανέμοι ψάχνε και μας πήρουν μόλις πέρα νερό. Ο εφήτος του βασιλιά ξέρε πως δεν είμαι εγώ. Πες μου τι κάνω εγώ. Εγώ κι εγώ που θλιμμένοι τραγουδάνε το σκοπό καπνό. Και οι ανάψεις του μας κάνουν την ψυχή μου στην αυτοκρατορία. Το δεινό, το δεινό, το δεινό, το δεινό, το δεινό. Πολλές φορές τα παλιότερα είναι ίσως και τα καλύτερα και μια παιδική άγρια αφέλεια και ανοριμότητα ίσως είναι ο καλύτερος οδηγός. Bootstroke για τη συνέχεια και όπως παλιά. Τώρα που μεγαλώσες, τα φιλικά σου χρόνια τώρα να ζητάς. Και τώρα τι κατάλαβες.
όσο για μένα να μην φοβάσαι, γιατί θα μείνω πάντα νέος στην καρδιά. Κι όταν με βλέπεις μη με λυπάσαι, γιατί γουστάρω πως γουστάρα παλιά. Όσο για μένα να μην φοβάσαι, κι ας με πιέζει ο χρόνος πάντα σπιτικά. Έχω αντέξει σε αυτή τη φάση, γιατί γουστάρω πως γουστάρα παλιά. Σου λέω γουστάρω πως γουστάρα παλιά, γιατί γουστάρω πως γουστάρα παλιά. Νιώσε το ραδιόφωνο. The pictures tell the story. That's like Νιώσε το ραδιόφωνο. the pictures tell the story. That's like Νιώσε το ραδιόφωνο λοιπόν. Είναι εκπομπή Τεύχος Α. Στο μικρόφωνο ο Κάπα και στις επιλογές της μουσικής. Πολλά γράμματα μπερδευτήκαμε. Μιλήσαμε πριν και για το chat, το οποίο θα το βρείτε στη σελίδα του σταθμού, η οποία είναι Νιώσε στα λατινικά και με W το O. Νιώσε το ραδιόφωνο λοιπόν, και σε ένα σημείο εκεί στην κεντρική σελίδα έχει ένα πεδίο που γράφει chat, το οποίο βέβαια το είχα πει και πριν, αλλά δεν του έδινε σημασία, το ξέχασα. Και να καλησπέρισουμε λοιπόν τη Μπένι Λέιν από εκεί που μας ακούει, τον Δημήτρη, την Γεωργία, όλους αυτούς τέλος πάντων. Και συνεχίζουμε τα διάφανα ακρίνα. Κλείνω την Τετάρτη, την Κυριακή νεκρός, χωρίς κάποιο ιδιαίτερο λόγο αυτό το τραγούδι, έτσι, γιατί μας αρέσει.
Θεός. Ίσως νερό κι αγάπη σε άφησε εδώ. Σαν οθόγιο της λάστης που κοιτάει τον ουρανό. Και συνεχίζουμε περιγράφοντας και ακούγοντας την στιγμή που θα ανοίξουμε την πόρτα. Εντροπία και 25 Μάιου από την Κατέρινα Γόγου. Ένα πρωί θα ανοίξω την πόρτα και θα βγω στους δρόμους όπως και χτες. Και δεν θα συλλογέμαι παρά ένα κομμάτι από τον πατέρα και ένα κομμάτι από τη θάλασσα. Αυτά που μου άφησαν και την πόλη που της άφησα και τους φίλους μας που χάθηκαν. Ένα πρωί θα ανοίξω την πόρτα ίσια ολόισια στη φωτιά και θα βγω όπως και χτες φωνάζοντας φασίστες, στείνοντας οδοπράγματα και πετώντας πέτρες. Με ένα κόκκινο λάμπαρο ψηλά να γυαλίζει στον ήλιο. Θα ανοίξω την πόρτα κι είναι όχι πως φοβάμαι, μα να θέλω να σου πω πως δεν πρόλαβα. Και πως εσύ πρέπει να μάθεις να μην κατεβαίνεις στον δρόμο χωρίς όπλα όπως εγώ. Γιατί εγώ δεν πρόλαβα, γιατί τότε θα χαθείς όπως κι εγώ έτσι αόριστα. Σπασμένη σε κομματάκια από θάλασσα, χρόνια παιδικά και κόκκινα λάμπαρα. Ένα πρωί θα ανοίξω την πόρτα και θα χαθώ με το όνειρο της επανάστασης. Μες στην απέραντη μοναξιά των δρόμων που θα καίγονται. Μες στην απέραντη μοναξιά των πράσινων των πραγμάτων. Με το χαρακτηρισμό, μην τους πιστέψεις. Προβοκάτορας! Προβοκάτορας! Και αφού λοιπόν ανοίξαμε την πόρτα και βγήκαμε στους δρόμους, δεν μπορεί να ακολουθήσει κάτι άλλο εκτός από τον Γιάννη Αγγελάκα και το όπου να είναι ξαναβγαίνουμε στον δρόμο.
η δικιά μας γειτονιά. Κατεβήκαμε με γέλια και τα όργανα στον ώμο. Έλα κάντε μας λιγάκι συντροφιά, κουραστήκαμε από το δρόμο. Είχε κρύο απ' του Δία τη μεριά κι η σελήνη ερημιά καθόλου κόσμο. Άντε ανάψτε μας μια όμορφη φωτιά, κουραστήκαμε από το δρόμο. Τέτοια νύχτα μαγεμένη και γλυκιά μας θυμίζει ένα φθινόπωρο στον χρόνο. Άντε ας παίξουμε μια τελευταία πενιά, όπου να είναι ξαναβγαίνουμε στο δρόμο. Και αφού βγήκαμε λοιπόν στον δρόμο μαζί με τον Γιάννη Αγγελάκα, ίσως καταλάβαμε ότι ο μόνος τρόπος για να γίνουν άλλα είναι η παρουσία στον δρόμο με κάθε τρόπο. Για να μην αναγκαστούμε να ακούμε τραγούδια όπως το επόμενο που έρχεται από τον Dave και τους Θράξια και είναι το «Ένα παιδί μετράει πληγές». Ακούστε το. Αναρωτιέμαι πότε πρόλαβα να φταίξω τι χρωστάω. Γιατί πρέπει να μισώ και όχι να αγαπάω. Τώρα που το βλέμμα που γυρίσω βλέπω μόνο συντρίμια. Κι ανθρώπους στα χαλάσματα να ψάχνουν σαν τα γρίνια. Ίσως μία κοψοφρίνια και εικόνες τραγικές. Και στα αυτιά μου αυτές οι μόνιμες οδυνηρές κραυγές. Κάθε φορά που νυχτώνει φοβάμαι πιο πολύ. Ψάχνω κρυψώνες να κουνιάσει ματωμένη μου ψυχή. Να φτιάξω όμορφες εικόνες και σε αυτές να χαθώ. Να σωθώ ή με το θάνατο να συμφιλιωθώ.
πίσω τα χαμένα όνειρά μου. Είναι σκληρό που ό,τι αγαπώ πεθαίνει μόνο του κοντά μου. Μου λείπουνε οι φίλοι μου, δεν ξέρω καν αν ζουνε. Αν υπάρχεις Χριστέ, βοήθα τους να μην χαθούνε. Ο ουρανός έχει αγριέψει και έχει διώξει τα πουλιά. Και εκείνα φύγανε, πετάξανε για κάπου μακριά. Μας έφερα άλλα πιο μεγάλα που θυμώνουν. Μας πετάνε κοτσιλιές και μας σκοτώνουν. Μα δεν τα αντέχω όλο αυτό, θέλω να ζήσω αλλιώς. Οι λιανογιές να φέρεις πάλι στη ζωή μας λίγο φως. Θέλω να δω τους φίλους μου και να τους αγκαλιάσω. Να παίξουμε μπάλα και δεν με νοιάζει αν χάσω. Της μάνας μου τα άγια χέρια μέσα να χαθώ. Και με τα χάπια της γαλήνια ξανά να κοιμηθώ. Και να ξυπνήσω με φωνές από παιδιά που τραγουδάνε. Χελιδόνια, περιστέρια από πάνω να πετάνε. Να γεμίσουμε με χρώματα ολόκληρη τη γη. Να πουλώσουμε για πάντα του πολέμου την πληγή. Όμως φοβάμαι πως η ζωή μου μένα με μισεί. Και αφήνω αυτό το γράμμα κάποιος κάποτε αν το δει να το διαβάσει παντού. Ένα παιδί ζητάει αγάπη, σ' αγαπώ κι ας μη σε ξέρω. Μα κάνε κάτι. Σ' αγαπώ κι ας μη σε ξέρω. Μα κάνε κάτι. Μωρά στη φωτιά για την συνέχεια και κάτω στην πόλη. Περιγραφή των πόλεων της καθημερινότητας και του σήμερα. Που όλοι βιώνουμε καλά, άσχημα, καλά, δεν ξέρω κατά πόσο. Αλλά τέλος πάντων, ας είναι. Για πάμε. Πώς θα σου φαινότανε λοιπόν φιλαράκο, ενώ απόψε το βράδυ βγαίναν όλοι μαζί. Μια νυχτιάτικη βόλτα μες στο κέντρο της πόλης, στο ρυθμό που σκοτώνει όπως ξέρουν αυτοί. Πάμε! Απόψε από τόσο μακριά με τέρμα τον γκάζι και βρώμικα μυαλά. Τεράστο και πάλι τα μάτια μας θολά, τα όπλα μας γεμάτα και κρυμμένα καλά. Στα φορτηγά, στα φορτηγά, από τα προάστια τα γύρω χωριά, Άραβες και νέγροι Μπεδουίνοι με σπαθιά. Δεν είχαμε σκοπό να πάμε τόσο βαθιά, μα κάποιος από εμάς στον δρόμο πέταξε τη λέξη φωτιά. Τη λέξη φωτιά. Καλέστε τα πλήθη που με τρόμο κοίταν το καρναβάλι μας, ουρλιάζοντας πιο δυνατά. Λα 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 λα. 50 χρόνια περιμέναμε για αυτή τη βραδιά. Τραγουδάμε όλη νύχτα κι ούτε πόνος ούτε χαρά. Οι εραστές έχουν ανάψει και ορκιστήκαν ανεπιστοί. 50 χρόνια περιμέναμε για αυτή τη γιορτή. Περπατάμε στην πόλη σαν μια μηχανή και νιώθουμε σαν βόμβα έτοιμη να εκραγεί. Κάνουμε κόλπο κι αυτό είναι γεγονός. Μιλάω για μια γενιά που δοκιμάζει την τύχη της αλλιώς, κάπως αλλιώς. Και τα πάντα πέφτουν όταν παίζουμε μαζί τους πια στο νόημα, πια στο νόημα. Πάει να πει hey! La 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 la. 50 χρόνια περιμέναμε για αυτή τη
Χρόνια λοιπόν περιμέναμε για αυτή τη στιγμή, άλλοι παραπάνω, άλλοι λιγότερο. Αλλά όποτε και να έρθει αυτή τη στιγμή θα το καταλάβουμε, γιατί θα σημάνει συναγερμός. Πάμε στο Ρωμάνο. Ότι σου
χώματα. Καμένα αστέρια πέφτουν από ψηλά, τρυπώνουν χάλια χώματα. Τα ποτήρια μείναν άδεια, ένας φίλος που φύγε νωρίς, το πρόσωπο του καθρεπτίζεται στις δουλειές μας, στις ματιές μας, στις κραυγές μας, στις καρδιές μας. Και δεν πιστεύεις πως οι άνθρωποι μπορούν όπως τα χιόνια, όπως τα χιόνια. Και δεν πιστεύεις πως οι καρδιές απίζουν όπως τα σκάφια στα παλιά αλόνια. Απ' το θάνατο είναι αυτό το ξύπνημα. Τα ποτήρια μείναν άδεια, ένας φίλος που φύγε νωρίς, το πρόσωπο του καθρεπτίζεται στις δουλειές μας, στις ματιές μας, στις κραυγές μας, στις καρδιές μας. Δεν πιστεύεις πως οι άνθρωποι ονούν όπως τα χιόνια, όπως τα χιόνια. Και δεν πιστεύεις πως οι καρδιές απίζουν όπως τα σκάφια στα παλιά αλόνια. Όπως τα χιόνια, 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 όπως τα χιόνια. Οι άνθρωποι λιώνουν όπως τα χιόνια, οι καρδιές απίζουν, οι καρδιές απίζουν. Οι άνθρωποι λιώνουν, οι άνθρωποι λιώνουν όπως τα χιόνια, όπως τα χιόνια. Νιώσε το ραδιόφωνο. Νιώσε το ραδιόφωνο λοιπόν, εκπομπή Τεύχος Α. Και μέσα σε όλες τις ευχαριστίες που κάναμε πριν, παράληψη μεγάλη, να ευχαριστήσω έναν Ιταλιάνο από τη Νέα Φιλαδέλφια, ο οποίος ευθύνεται για αυτό το πρώτο συλλεκτικό σήμα του σταθμού. Ευχαριστώ, Λουί. Όπως επίσης και μια φίλη για τον εμπλουτισμό
τις playlist με μουσικές οι οποίες θα παίζουν όταν ο σταθμός δεν θα έχει live εκπομπές, οι οποίες, μια και το αναφέραμε τώρα, να πούμε ότι θα είναι κάθε μέρα από τις 10 μέχρι τις 2, από τις 10 το βράδυ μέχρι τις 2 τα ξημερώματα της επόμενης μέρας. Θα υπάρχουν διάφορες μουσικές, διάφορα είδη μουσικής. Θα τα δούμε με την πορεία, θα τα καταλάβουμε και θα τα μάθουμε. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με ένα ποίημα της Κατερίνας Γόγου, η οποία μιλάει για ένα πολύ μεγάλο θέμα των ημερών και των ανθρώπων γενικότερα, για τη μοναξιά. Για να το ακούσουμε. Δεν έχει το θλιμμένο χρώμα στα μάτια της συννεφένιας γκόμενας. Δεν περιφέρεται νοχελικά και αόριστα, κουνώντας τα γοφιά της στις αίθουσες συναυλιών και στα παγωμένα μουσεία. Δεν είναι κίτρινα κάδρα παλιών καλών καιρών και ναφθαλίνη στα μπαούλα της γιαγιάς, με νεξελιές κορδέλες και ψάφινα πλατήδυρα. Δεν ανοίγει τα πόδια της με πνιχτά γελάκια, βοηδίσο βλέμμα κοφτούς αναστεναγμούς και ασορτίες όρουχα. Η μοναξιά έχει το χρώμα των Πακιστανών, η μοναξιά, και μετριέται πια το πιάτο μαζί με τα κομμάτια τους στον πάτο του φωταγωγού. Στέκεται υπομονετικά όρθια στην ουρά, γουρνάζει Αγία Βαρβάρα, κοκκινιά. Τούμπα, Σταυρούπολη, Καλαμαριά, κάτω από όλους τους καιρούς, με ιδρωμένο κεφάλι. Εξπερματώνει ουρλιάζοντας, κατεβάζει μαλισσίδες στα τζάμια, κάνει κατάληψη στα μέσα παραγωγής, βάζει μπουρλότο στην ιδιοκτησία. Είναι επισκεπτήριο τις Κυριακές στις φυλακές, ίδιο βήμα στο προάβλιο, ποινικοί και επαναστάτες. Πουλιέται και αγοράζεται λεφτό λεφτό, ανάσα ανάσα, στα σκλαβοπάζαρα της γης. Εδώ κοντά είναι η Κοτζιά, ξυπνήστε πρωί, ξυπνήστε να τη δείτε. Είναι πουτάνα στα παλιόστιδα, το γερμανικό νούμερο στους φαντάρους και τα τελευταία ατέλειωτα χιλιόμετρα εθνική οδός κέντρων στα γατζωμένα κρέατα από τη Βουλγαρία. Κι όταν σφίγγει το αίμα της και δεν κρατάει άλλο, που ξεπουλάν τη φάρα της, χορεύει στα τραπέζια ξυπόλυτη ζεμπέκικο, κρατώντας τα μπλαβιασμένα χέρια της ένα καλά κονισμένο τσεκούρι. Η μοναξιά μας λέω, για τη δική μας λέω, είναι τσεκούρι στα χέρια μας που πάνε από τα κεφάλια σας. Γυρίζει, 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 γυρίζει. Και μετά την Κατερίνα Γόγου ακολουθεί ένας άλλος Άγιος των Εξαρχείων, ο Παύλος Σιδηρόπουλος, με ένα επικό κομμάτι, τον ηλεκτρικό Θησέα.
κατασκοπάνει ένα καράβι, απ' το 50 έχει να φανεί. Και εσύ διδόθηκες μες στο λιμάνι, με ανθοδέσμη που έχει μαραθεί. Ηλεκτρικός της έασε πηγάδι, κι η Αριάδνη έχει μου καθεί. Ηλεκτρικός της έασε πηγάδι, κι η Αριάδνη έχει μου καθεί. Σε έδικα σαν αστάγαλα στα χρόνια, σε μια ζωή χωρίς προοπτική. Χάνεσαι σαν το γλάρο στην Ομόνια, και όταν ψάχνεις βρίσκεις στη φυγή. Πληρώνεις όσο τα διόδια και κομματιάζεσαι στην εθνική. Ηλεκτρικός είσαι σε πηγάδι, η Αριάδνη έχει μουγαθεί. Ποιος είναι ισοβήτης στο σκοτάδι, ποιος αλαφιάζει δίχως πληρωμή. Ποιος κύβει στους αφέντες στο κεφάλι, και ποιος τα βράδια κλαίει σαν παιδί. Ποιος ονειρεύεται πως κάποιοι άλλοι βγαίνουν και κάνουν πρώτη την αρχή. Ηλεκτρικός της έασε πηγάδι, κι η Αριάδνη έχει μου καθεί. Να βάλει όνειρο να αρμενίζουν και τα κεφάλια γέμισαν σκουριά. Στα σούπερ μάρκετ τέλειωσε η ελπίδα και εσύ που κάνεις στα νοσιά. Σου φύγανε 300 Λεωνίδα και τι θα πούμε τώρα στα παιδιά. Ηλεκτρικός της ΕΑ και τα λοιπά. Φοβάσαι ότι θα έρθει καταιγίδα και θα μας πνίξει όξινη βροχή. Βάλε σε γυάλα μέσα την πατρίδα και κρύψε την καλά μέσα στη γη. Μήπως την ψάχνουν σαν την Ατλαντίδα, αφού η Πανδώρα ανοίγει το κουτί. Ηλεκτρικός Θησέας σε πηγάδι, κι η Αριάδνη έχει μπερδευτεί. Ποτέ δεν έφεραν την αλλαγή, γι' αυτό και χάθηκε στα στεριστήρια και μες στα γήπεδα την Κυριακή. Τώρα καθώς κοιτάς τα δηληστήρια, ρωτάς ποιους έχουν βάλει στο κλουβί. Ηλεκτρικός της έασε πηγάδι, κι η Αριάδνη έχει τρελαθεί. Να κλείσεις θες πληγή θανατηφόρα και μες στα νέα ψάχνεις για δουλειά. Τα δάκρυα σου γίνονται μαστίγια και το λαιμό σου σφίγγουν σαν φιλιά. Όσα τα κέρδισες με τα μαρτύρια, τα μαζαρεύουν πάλι στα χαρτιά. Τρέχεις να ψάξεις μες στα καταφύγια και βρίσκεις μια εχμάλωτη γενιά. Μια πλαστική ανέμισε σημαία, πίστεψε σε έναν άγνωστο Θεό. Κρέμασε στο μυαλό σε μια κεραία, είδηση Σύρια και τσικλαρό. Και πως θα ξημερώσει άλλη μέρα, όταν τα λάθη κλέβουν το καιρό. Και πως θα ξημερώσει άλλη μέρα, όταν το ψέμα σέρνει το χώρο.
ήλιος στο ταβάνι μίλησε με τα γέννη της νυχτιάς και χόρεψε μαζί με τη σκιά σου στους ήχους μιας αδύναμης καρδιάς. Πάρε τηλέφωνο τη μοναξιά σου, είχε ξανά στο δρόμο της φωτιάς. Πάρε τηλέφωνο τη μοναξιά σου, είχε ξανά στο δρόμο της φωτιάς. Πάρε τηλέφωνο τη μοναξιά σου λοιπόν, ίδιες ξανά στο δρόμο της φωτιάς. Και όλα αυτά αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Τάσος Λιβαδίτση για τη συνέχεια. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και για το δίκιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις, τα χείλη σου θα ματώσουν από τις φωνές, το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες, μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πετριά στα τζάμια των πολεμοκάπηλων, κάθε χειρονομία σου σαν να γκρεμίζει στην αδικία. Και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή. Έτσι λίγο να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια. Αφήνεις χιλιάδες παιδιά να κομματιάζονται την ώρα που παίζουν ανύποπτα στις πολιτείες. Μια στιγμή αν κοιτάξεις το ηλιοβασίλεμα, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη νύχτα του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις μια στιγμή να ονειρευτείς, εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτη κάτω από τις οβίδες. Δεν έχεις καιρό. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να αφήσεις τη μάνα σου, την αγαπημένη ή το παιδί σου. Δεν θα διστάσεις. Θα παρνηθείς τη λάμπα σου και το ψωμί σου. Θα παρνηθείς τη βραδινή ξεκούραση στο σπιτικό κατόφλι για τον τραχή δρόμο που πάει στο αύριο. Μπροστά σε τίποτα δεν θα δειλιάσεις κι ούτε θα φοβηθείς. Το ξέρω, είναι όμορφο να ακούς μια φυσαρμόνικα το βράδυ, να κοιτάς ένα άστρο, να ονειρεύεσαι. Είναι όμορφο σκυμμένος πάνω από το κόκκινο στόμα της αγάπης σου να την ακούς να σου λέει τα όνειρά της για το μέλλον. Μα εσύ πρέπει να τα αποχαιρετήσεις όλα αυτά και να ξεκινήσεις, γιατί εσύ είσαι υπεύθυνος για όλες τις φυσαρμόνικες του κόσμου, για όλα τα άστρα, για όλες τις λάμπες και για όλα τα όνειρα, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να σε κλείσουν φυλακή για 20 ή και περισσότερα χρόνια. Μα εσύ και μες στη φυλακή θα θυμάσαι πάντοτε την άνοιξη, τη μάνα σου και τον κόσμο. Εσύ και μες στο τετραγωνικό μέτρο του κελιού σου θα συνεχίζεις το δρόμο σου πάνω στη γη. Και όταν μες στην απέραντη σιωπή τη νύχτα θα χτυπάς τον τοίχο του κελιού σου με το δάχτυλο, απ' τ' άλλο μέρος του τοίχου θα σου απαντάει η Ισπανία. Εσύ κι ας βλέπεις να περνάνε τα χρόνια σου και να σπρίζουν τα μαλλιά σου, δεν θα γερνάς. Εσύ και μες στη φυλακή κάθε πρωί θα ξημερώνεσαι πιο νέος, αφού όλο και νέοι αγώνες θα αρχίζουν στον κόσμο, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, θα πρέπει να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Από βραδύ στην απομόνωση θα γράψεις ένα μεγάλο τρυφερό γράμμα στη μάνα σου. Θα γράψεις στον τοίχο την ημερομηνία, τα αρχικά του ονόματός σου και μια λέξη: ειρήνη. Σαν άγραφες
όλη την ιστορία της ζωής σου. Να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό, να μπορείς να σταθείς μπροστά στα 6 μπουφέκια σαν να στεκόσουν μπροστά σ' ολάκερο το μέλλον, να μπορείς απάνω από την ομοβροντία που σε σκοτώνει εσύ να ακούς τα εκατομμύρια των απλών ανθρώπων που τραγουδώντας πολεμάνε για την ειρήνη. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, λοιπόν, θα πρέπει να φτύνεις όλους αυτούς που επιμένουν να αγοράζουν, επιμένουν να πουλάν, επιμένουν να μισούν και να αγαπάν. Κράτα το σοου, μαϊμού, κράτα το σοου και τρύπες. Μέσα μας όμορφα οι στριγγυλιές σου ηχούν. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Τρίπια τα μπουρλα τις καρδιές μας ξυπνούν. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Δείξε μας πως και από που θα πάμε παντού. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Μέσα μας όμορφα οι στριγγυλιές σου ηχούν. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Ξελογιασέ μας, ταξίδεψέ μας, ταξίδεψέ μας. Ταξίδεψέ μας στη σπασμένη σου κλέβα. Ότι σε μέμος πληρώσαν να πιούν. Δεν μας φορταίνεις μαϊμού, δεν μας φορταίνεις. Θέλουμε κι άλλο ψέμα. Κι άλλο ψέμα. Πριν ξεψυχήσεις, πριν χαθείς, ξελογιασέ μας. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Μέσα μας όμορφα οι στριγγυλιές σου ηχούν. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Κάν τις πληγές σου κι αυτές να τραγουδούν. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Μέσα μας όμορφα οι στριγγυλιές σου ηχούν. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Κάν τις πληγές σου κι αυτές να τραγουδούν. Κράτα το σώμα μου, κράτα το σώμα. Ξελογιασέ μας, ταξίδεψέ μας, ταξίδεψέ μας. Ταξίδεψέ μας στη σπασμένη σου κλέβα. Ότι σε μέμος πληρώσαν να πιούν. Δεν μας φορταίνεις μαϊμού, δεν μας φορταίνεις. Θέλουμε κι άλλο ψέμα. Άλλο ψέμα. Πριν ξεψυχήσεις, πριν χαθείς, ξελογιασέ μας. Το τελευταίο κομμάτι για σήμερα, για την πρώτη μας εκπομπή. Πέρασε γρήγορα η ώρα. Φράξια ξανά και να ξαναγεννηθούμε. Πες μου αλήθεια, πες μου δεν είναι τρόμος αυτό το φως που το μορφό το πρόσωπό σου τη
μας και μας λιώνει. Πες μου αλήθεια, τι είναι αυτό που μας σκοτώνει. Πες μου κάτι, πες μου δυο κουβέντες μόνο. Ρωτά το χρόνο να σου πει πως να του προκαλέσω πόνο. Πες μου γιατί μας χώρισαν, γιατί δεν αγαπάμε, γιατί κλαίμε μοναχά και δεν γελάμε. Θέλω να τρέξω να σε βρω, να σου πω πως πονάω, μα δεν μ' αφήνουν ή τουλάχιστον εγώ δεν μπορώ. Πως και να έχει κάτι φταίει, είτε εσύ είτε εγώ ή κάτι άλλο που ακόμα να το βρω προσπαθώ. Μου έχει λείψει εκείνη η μυρωδιά, πονοτισμένο χώμα. Πες μου πως μας έμεινε ακόμα ζωή. Θέλω λάκερο ουρανό και εκείνη την εικόνα της γιαγιάς που πλέκει έξω στην αυλή. Θέλω να ζήσω, να βγω και να φωνάξω. Άκουσέ με, δεν είμαι αυτό που φαίνομαι, δεν είμαι ότι καφιέμαι. Έλα πλάι μου, όπως παλιά να πιούμε ένα κρασί. Είμαι σίγουρος πως θες να πεις πολλά κι εσύ. Να θυμηθούμε την ανεμελιά μας, να κρατήσουμε δικά μας τα νόθευτα κομμάτια απ' την καρδιά μας. Να αποδεχτούμε τα ωραία και τα σχημά μας. Το καλύτερο beat είναι ο χτύπος της καρδιάς μας. Να σε κοιτάξω μες στα μάτια και τη θλίψη σου να πάρω. Να μ' ακούσεις και να φτιάξεις τον όνειρό σου. Να τραγουδήσεις δυνατά και να γουστάρω. Απόψε το τραγούδι αυτό είναι δικό σου. Άκουσέ με, απόψε που φοβάμαι τόσο κι από μένα θέλω ακόμα να γλιτώσω. Έλα πλάι μου, ένα χάδι σου να νιώσω. Μια ματιά σου μου αρκεί τη μοναξιά μου να σκοτώσω. Άκουσέ με, δεν ξέρω τι μου ξημερώνει και το φως της χαραμάδας με τυφλώνει. Κάτσε δίπλα μου λιγάκι να τα πούμε, να το πάρουμε απ' την αρχή να ξαναγεννηθούμε. Άκουσέ με, απόψε που φοβάμαι τόσο κι από μένα θέλω ακόμα να γλιτώσω. Έλα πλάι μου, ένα χάδι σου να νιώσω. Μια ματιά σου μου αρκεί τη μοναξιά μου να σκοτώσω. Άκουσέ με, δεν ξέρω τι μου ξημερώνει και το φως της χαραμάδας με τυφλώνει. Κάτσε δίπλα μου λιγάκι να τα πούμε, να το πάρουμε απ' την αρχή να ξαναγεννηθούμε. Κι ας έχω γίνει λιώμα με ψυχή κουρελιασμένη και κορμί σαν πτώμα. Θέλει τόσα να σου πει αυτό το στόμα που κάποιοι θέλουν θυμωμένο για όσα απομένουν χρόνια. Θυμήσου τις απλές στιγμές που χάσαμε. Θυμήσου τη ευτυχία είναι απλά να αγαπάς, να τραγουδάς, να πολεμάς και να μιλάς. Τουλάχιστον αισθάνεσαι κι ας νιώθεις πως πονάς. Άκουσέ με, ίσως είναι η τελευταία φορά, αφού δεν ξέρω ούτε κι εγώ τι θα μου ξημερώσει. Τι θα είναι αυτό που την ψυχή μου θα λυτρώσει. Απ' το φως τους προτιμάω το σκοτάδι να με σώσει. Περιμένω έναν άνθρωπο το χέρι του να πλώσει, να τραβήξει τη σκιά μου πριν ο φόβος τη σκοτώσει. Να το πάρουμε απ' την αρχή και να ζήσουμε ασπροπάτω τη ζωή, να τη γλεντήσουμε. Ότι μας μάθα να αγαπάμε, να μισήσουμε, κι ότι μας μάθα να μισούμε, να αγαπήσουμε. Τον ίδιο μας τον εαυτό να αμφισβητήσουμε. Και κάπου εδώ φτάσαμε και στο τέλος της πρώτης μας σελίδας για σήμερα. Ακολουθεί η εκπομπή Ex Nihilo με βόλτα στα βρώμικα μονοπάτια του black metal.
Βάζουμε λοιπόν το σελιδοδείκτη, βγάζουμε τη γυαλιά μας και μέχρι την επόμενη ανάγνωση να θυμόμαστε. Τίποτα δεν πρόκειται να κερδιθεί με την παλάμη απλωμένη. Τα πάντα μπορούν να κερδιθούν με μια σφιγμένη γροθιά. Καληνύχτα από εμένα, άνθρωποι. Νιώσε το ραδιόφωνο. The pictures tell the story. Νιώσε το ραδιόφωνο.